Η EcoWave Dynamis, μέλος του Elevate Greece, σχεδιάζει και αναπτύσσει τεχνολογικά συστήματα για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές. Αποστολή της είναι η ανάπτυξη τεχνολογικών λύσεων για την επιτάχυνση της ενεργειακής μετάβασης τόσο με τη βιώσιμη διαχείριση των φυσικών πόρων, όσο και με τη χρήση υλικών και εργαλείων φιλικών προς το περιβάλλον για την ασφάλεια και την ευημερία της ανθρωπότητας. Η EcoWave Dynamis έχει κατασκευάσει μια πρωτότυπη μονάδα μετατροπέα κυματικής ενέργειας, το Wave Daedalus, που βασίζεται στην αρχή λειτουργίας του ελεύθερου γυροσκοπίου. Επίσης, έχει κατασκευάσει το υβριδικό σύστημα Aurora, μια φορητή συσκευή που συλλέγει ενέργεια από τον ήλιο και τον άνεμο και παράγει ηλεκτρική ενέργεια. Η πιο πρόσφατη τεχνολογική καινοτομία της EcoWave Dynamis είναι το Smart Hybrid Energy System. Σχεδιάστηκε για να αντιμετωπίσει τους περιορισμούς της διαλείπουσας ενέργειας από τις ανανεώσιμες πηγές με στόχο την σταθερή παροχή ηλεκτρικής ενέργειας. Η EcoWave Dynamis στην Industry Tech 2023 παρουσίασε την πιο πρόσφατη έκδοση του Wave Daedalus.